Γεια σας φίλοι μου, Mr. Patrick εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Farming Simulator 19 και πιο συγκεκριμένα τη σειρά Precision Farming. Στο πρώτο επεισόδιο είδαμε τα βασικά για το DLC, για το Precision Farming, ό,τι αφορά το τι είναι στην πραγματικότητα και το τι μας προσφέρει στο παιχνίδι. Είδαμε τα μηχανήματα που θα χρειαστούμε και πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Στο δεύτερο επεισόδιο είδαμε ό,τι έχει να κάνει με το χώμα, την ποιότητα του χώματος, την ποιότητα του εδάφους στα χωράφια μας, τους τύπους του εδάφους και πόσο αυτά επηρεάζουν την παραγωγή που θα έχουμε και την απόδοση που θα έχουμε στη σοδιά μας. Και στο σημερινό τρίτο επεισόδιο θα δούμε και θα μιλήσουμε για το pH, για την οξύτητα το έδαφος και για το nitrogen, για το πόσο ποσοστό αζότου υπάρχει στο χώμα και πώς αυτά τα δύο επηρεάζουν την απόδοση στη σοδιά μας. Ωραία. Το pH, την οξύτητα του εδάφους, μπορούμε να την ισορροπήσουμε και να την αλλάξουμε χρησιμοποιώντας το lime. Και το nitrogen, το άζωτο, το ποσοστό αζότου στο έδαφος, μπορούμε να το αλλάξουμε χρησιμοποιώντας το λίπασμα. Ό,τι είδος λιπάσματος και να ρίξουμε, είτε χημικό είτε φυσικό, δηλαδή το κοκόδες, αυτό που λέμε το λίπασμα, το χημικό, ή αν ρίξουμε κοπριά, σλάρι, τέτοια πράγματα που παίρνουμε από τα ζώα, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Αλλά πριν δούμε οτιδήποτε για την οξύτητα του εδάφους, το pH και το άζωτο, θέλω να σας δείξω δύο πράγματα που έπρεπε να σας τα έχω δείξει από το πρώτο επεισόδιο, αλλά όπως σας είπα, το mod βγήκε, το DLC είναι φρέσκο και εγώ τώρα το μαθαίνω, οπότε ας δούμε δύο πραγματάκια που χρειάζεται να τα ξέρετε και συνεχίζουμε σε λίγο. Λοιπόν, είμαι μέσα στο τρακτέρ και όπως βλέπετε εδώ να σας δείξω το crop distractions, δηλαδή όταν χαλάμε τη σοδιά, όταν μπαίνουμε μέσα με το τρακτέρ ή με κάποιο όχημα, το έχουμε στο on και θα το δείτε κιόλας εδώ. Θα βγω εγώ εδώ με το τρακτέρ το χωράφι και θα χαλάσω το καρπό, τη σοδιά από όπου περνάω. Λοιπόν, στις αρχές που διαβάσαμε για το DLC, η Giant έλεγε ότι το καλύτερο όχημα για να χρησιμοποιήσουμε για να παίρνουμε δείγματα από το έδαφος είναι το John Deere το μικρό. Συνέχεια είδαμε ότι όποιο όχημα έχει σύνδεση 3 σημείων είναι εντάξει, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά γιατί έλεγε το John Deere αυτό? Γιατί έλεγε η Giant να χρησιμοποιούμε το John Deere? Θα δείτε τώρα, γιατί πάρω κιόλας το εργαλείο για την δειγματοληψία. Τώρα όπως βλέπετε μπαίνω μέσα στο χωράφι και δεν χαλάω τίποτα. Γι' αυτό μας έλεγε να χρησιμοποιούμε το John Deere σε περίπτωση που θέλουμε να πάρουμε δείγματα από χωράφι που έχουν μεγαλώσει τα φυτά. Λοιπόν, και το δεύτερο πράγμα που ήθελα να σας πω είναι ο πράσινος δίσκος που εμφανίζεται όταν ενεργοποιούμε το μηχάνημα. Έχει διάμετρο 25 μέτρα. Να παρκάρω τώρα εδώ για να συνεχίσουμε το επεισόδιο. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να ανοίξω μια στιγμή τον χάρτη. Έχουμε δύο πραγματάκια. Το χωράφι μας είναι το 5. Και πηγαίνοντας στο παράθυρο που μας δείχνει αν χρειάζεται lime ή σε ποιο επίπεδο, σε ποια φάση με το λίπασμα είμαστε, βλέπετε εδώ δεν λειτουργούν αυτά. Πρέπει να μπω στο C, λέει εδώ C Precision Farming. Πρέπει να μπω στο Precision Farming. Το καινούργιο παραθυράκι που έχει προσθεθεί εδώ με το δορυφόρο, το πατάω, μπαίνουμε στο Precision Farming. Βλέπουμε εδώ το χωράφι μας, διάφορα χρώματα που έχει εδώ, διάφορους τύπους εδάφους. Και πάμε στο pH και βλέπουμε και εδώ μια παλέτα με χρώματα, κάποιες τιμές, κάποια ποσοστά. Το χαμηλότερο είναι το 4,5, το υψηλότερο είναι το 8. Ούτε το χαμηλό είναι καλό, ούτε το 8 είναι καλό. Πρέπει να είμαστε κάπου μεταξύ του 5,75 και του 7 για να έχουμε τη μέγιστη παραγωγή.
Τώρα θα μπω και θα ρίξω lime και θα δείτε θα αλλάζει το χρώμα όπως περνάω και θα γίνει περίπου όλο πράσινο εδώ στο 625, στο 650, κάπου εκεί. Λοιπόν, θα μπω μέσα. Τώρα βλέπετε εδώ, ανοίγοντας το F1 το παράθυρο, μας δείχνει μια μπάρα PH Value, Lime Application και μας γράφει ότι δεν έχουμε ακόμα ενδείξεις, δεν έχουμε τιμές, ούτε κάτω στο μήνυμα, στο χάρτη φαίνεται κάτι. Πρέπει να μπω στο χωράφι και τώρα βλέπετε και ο χάρτης χρωματίστηκε και στην μπάρα μας έβγαλε μία μικρή πράσινη μπάρα από κάτω, που σημαίνει ότι τόσο ακριβώς lime σε αυτή την περιοχή που είμαστε χρειάζεται για να ρίξουμε και να έχουμε το μέγιστο, το καλύτερο αποτέλεσμα. Μπορούμε αυτό να το κάνουμε και χειροκίνητα αν θέλουμε. Εγώ το έχω τώρα στο αυτόματο. Νομίζω στο αυτόματο είναι ο καλύτερος τρόπος. Το ρίχνετε και ξενιάζετε, και ούτως ή άλλως το precision farming και στην πραγματικότητα χρησιμοποιούν υπολογιστή, χρησιμοποιούν κάποιο data, κάποιες πληροφορίες που παίρνουν και τα κάνει όλα το μηχάνημα, έτσι. Το μηχάνημα αποφασίζει πόσο lime ή πόσο λίπασμα θα ρίξουμε από το μηχάνημα, από το διασκορπιστή. Αν το αποφασίσουμε εμείς είναι λίγο μπερδεμένο, είναι λίγο δύσκολο, πρέπει να αλλάζουμε κάθε λίγο και λιγάκι χειροκίνητα τις ενδείξεις. Βέβαια εσείς πατώντας στο κόμμα αλλάζει και μετά με το μη ή με το κάπα πάλι προσπαθούμε να αλλάξουμε και να βάλουμε τη σωστή ένδειξη, αλλά να σας πω την αλήθεια δεν το συνιστώ. Αφήστε το αυτόματο. Ξεκινάω λοιπόν. Και βλέπουμε τώρα σιγά σιγά πρασινίζει κάτω το μήνυμα. Βλέπετε εκεί που είναι κίτρινο γίνεται πιο ανοιχτό πράσινο. Παίρνει lime. Παίρνει όσο ακριβώς χρειάζεται. Θα δείτε ότι θα πάω σε κάποιο άλλο σημείο χωραφιού, το χωράφι θα γίνει πιο σκούρο. Το βλέπετε εδώ. Προχωράμε σιγά σιγά, βλέπετε αλλάζει ο χρωματισμός του χωράφι, παίρνει πιο πολύ, δεν παίρνει πιο πολύ lime, απλά αλλάζει το pH, αλλάζει η οξύτητά του με το lime που ρίχνουμε. Θα σας εξηγήσω στο τέλος γιατί συμβαίνει αυτό. Συνεχίζω λοιπόν και αφού ρίξω lime σε όλο το χωράφι θα δούμε τα αποτελέσματα και θα τα πούμε σε λίγο όταν τελειώσω. Τέλος με το lime. Τώρα να σας δείξω κάτι άλλο ενδιαφέρον. Βλέπετε περνάω από κάποια σημεία που δεν έχω ρίξει lime, αλλά στο αυτόματο δεν χρειάζεται να ρίχνει lime παντού. Βλέπετε εδώ δεν ρίχνει. Εδώ ούτε εδώ. Εδώ είμαστε ok. Λοιπόν, ας το σταματήσω τώρα, θα παρκάρω, να δούμε μερικά ενδιαφέροντα πραγματάκια. Καταρχάς να σας πω ότι χάλασα δύο διασκορπιστές γεμάτους με lime. Το γέμισα πάλι, ο διασκορπιστής παίρνει 3200. Αν το χρησιμοποιούσα σε κανονική φάση χωρίς το DLC θα χάλαγα τουλάχιστον το διπλάσιο. Ωραία. Ωραία, να έρθω εδώ να πούμε 2-3 πραγματάκια. Λοιπόν, καταρχάς βλέπουμε εδώ
το παράθυρο pH, ότι έχουν αλλάξει τα χρώματα. Όλο το χωράφι έχει πάρει όσο pH χρειάζεται. Μην βλέπετε που είναι εδώ κίτρινο, εδώ είναι λίγο πιο ανοιχτό πράσινο και εδώ είναι λίγο πιο σκούρο. Το πρόβλημα στο χωράφι και η αλλαγή εδώ στα χρώματα συμβαίνει γιατί, όπως βλέπετε εδώ έχουμε, σε αυτό το πεδίο εδώ έχουμε loamy sand, που είναι το χειρότερο δυνατό χώμα που μπορούσαμε να έχουμε. Άρα όσο lime και να του ρίξουμε, απλά ανεβάζει το pH και δεν γίνεται κάτι, δεν μπορούμε να το κάνουμε τέλειο. Εδώ που είναι sandy loam και εδώ που είναι loam, που υποτίθεται ότι είναι το καλύτερο χώμα, βλέπετε ότι έχει πρασινίσει, έχει γίνει πολύ σκούρο. Αλλά το χωράφι πήρε ακριβώς όσο lime χρειαζότανε και η σοδιά μας, για ό,τι αφορά το lime, θα βγει μια χαρά. Τώρα θα δούμε λίγο και το άζωτο. Και στο άζωτο έχουμε διάφορες διαβαθμίσεις. Βλέπουμε 0 κιλό ανά εκτάριο το σκούρο κόκκινο, δηλαδή σημαίνει ότι δεν έχει καθόλου λίπασμα, αυτό το κομμάτι εδώ. Και όσο περισσότερο λίπασμα έχει, γίνεται πράσινο. Εδώ είναι 200 κιλά ένα εκτάριο, που νομίζω ότι αυτό θα είναι το ιδανικό. Λοιπόν, ας βγω να πάρω, ή μάλλον να αλλάξω αυτό, να το κάνω λίπασμα, να βγάλω το lime. Ωραία, έβαλα λίπασμα, απλά θα βγω λίγο εδώ, πάρω τον διασκορπιστή κοπριάς, γιατί από ό,τι έχω διαβάσει στο εγχειρίδιο της Giant ό,τι αφορά το DLC, λέει ότι καλύτερα το πρώτο χέρι λίπασμα, να το πω έτσι, να είναι κοπριά ή σλάρι, γιατί δουλεύει καλύτερα. Πάλι το έχουμε το αυτόματο, έτσι. Με το αυτόματο είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Βλέπετε το κόκκινο, το βαθύ κόκκινο αρχίζει και γίνεται πιο πορτοκαλί, και όσο πάω σε έδαφος που έχει καλύτερη ποιότητα γίνεται κίτρινο, και να υποθέσω ότι όταν φτάσω στην άκρη που είναι loam εδώ θα αρχίσει να γίνεται πράσινο. Βλέπετε. Και παίρνει και όσο κοπριά χρειάζεται, έτσι, όσο λίπασμα χρειάζεται. Βλέπετε εδώ είναι 80 κιλά ανά εκτάριο, 60 τώρα, και τώρα πάλι στα 60, τώρα πέσει στα 40. Βλέπουμε εδώ τις αλλαγές που γίνονται, και υποτίθεται ότι αυτό είναι το πρώτο χέρι λιπάσματος που έχουμε ρίξει, έτσι. Λοιπόν, θα ρίξω σε όλο το χωράφι κοπριά και μετά θα περάσουμε να ρίξουμε το δεύτερο χέρι με το fertilizer για να δούμε τα αποτελέσματα. Λοιπόν, τέλος με την κοπριά, και με αρκετή οικονομία θα έλεγα. Για τέτοιου μέγεθος χωράφι θα χρειαζόμαστε τουλάχιστον 7-8 φορτία, και τώρα το τέλειωσα με 2. Βλέπετε το μηχάνημα, όπου δεν χρειάζεται να ρίξει κοπριά, λίπασμα γενικά, σταματάει από μόνο του, δεν ρίχνει και κάνει οικονομία, και γι' αυτό το λόγο υπάρχει το Precision Farming, έτσι, για την οικονομία. Λοιπόν, εδώ έγιναν ό,τι αλλαγές ήταν να γίνουν, αλλού πήρε περισσότερο λίπασμα, αλλού πήρε λιγότερο, βλέπουμε χρώματα. Και τώρα θα πάω να πάρω το fertilizer, να ρίξω το δεύτερο χέρι, θα δούμε τι αποτέλεσμα θα έχει. Ξεκινάω λοιπόν.
Και αμέσως βλέπουμε στο μήνυμα ότι αλλάζει το χρώμα, γίνεται πράσινο. Αυτό σημαίνει ότι κάνουμε καλή δουλειά. Σημαίνει ότι παίρνει το λίπασμα που χρειάζεται το χωράφι. Οπότε τελειώνω και εδώ, τελειώνω όλο το χωράφι και όταν με το καλό φτάσουμε στο τέλος θα δούμε τα αποτελέσματα και τι αλλαγές έχουν γίνει. Αυτό ήταν, τελειώσαμε. Όπως βλέπετε αλλάξαν τα χρώματα, σκουρίνανε τα πράσινα. Το μηχάνημα ρίχνει μόνο του, έτσι, δεν το πατάω εγώ να σταματήσει ή να ξεκινήσει. Όπου το μηχάνημα δει ότι δεν χρειάζεται λίπασμα, σταματάει να ρίχνει. Θα πάω λίγο εδώ να άκρη και να δούμε τα τελικά αποτελέσματα. Όπως βλέπετε τα χρώματα αλλάξανε, γίνανε πράσινα. Εδώ έχουμε 200 κιλά περίπου σε κάθε ανά εκτάριο. Εδώ έχουμε περίπου 180 κιλά και εδώ έχουμε περίπου 140 κιλά. Όπως σας είπα, παίζει ρόλο και το έδαφος, έτσι. Αν βλέπετε εδώ, το έδαφος σε αυτή την πλευρά του χωραφιού είναι το χειρότερο δυνατό που θα μπορούσαμε να έχουμε. Ενώ σε αυτή την πλευρά του χωραφιού είναι το καλύτερο που μπορούσαμε να έχουμε. Γι' αυτό και έχει γίνει τόσο σκουροπράσινο. Θα αφήσω να περάσει μία μέρα και θα ρίξω άλλο ένα χέρι λίπασμα να δω αν έχουμε κάποια διαφορά. Θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο. Ελπίζω να σας βοήθησε λίγο να καταλάβετε πώς λειτουργεί το όλο θέμα με το pH του εδάφους, με την οξύτητα και με το nitrogen, με το άζωτο. Πώς το διορθώνουμε, πώς ισορροπούμε την κατάσταση. Δοκίμασα να περάσω μάλλον να ρίξω και άλλο λίπασμα, αλλά δεν αλλάζει κάτι. Είμαστε στο maximum τώρα εδώ. Ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να κάνουμε το κάναμε και ελπίζω να πάρουμε την καλύτερη δυνατή σοδιά. Οπότε αυτά για σήμερα. Είμαι ο Mr. Patrick. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε. Subscribe για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που θα έρθουν. Να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και τους γύρω σας και ελπίζω να τα πούμε σύντομα. Γεια σας.